Σήμερα, συγγνώμη που έτσι, φάντασμα, αλλά θα δώσω κάτι και θα το δω λίγο. Γεια σας, δεν τελειώσαμε. Δεν είχα τίποτα να σας δείξω, αλλά είναι πιο καλύτερο να σας δείξω και κάτι άλλο. Έχω καμιά ερώτηση. Η Κωνσταντίνα Coach με ρώτησε αν εγώ δεν κάνω συχνά βίντεο. Δεν κάνει να κάνω συνέχεια βίντεο γιατί βαριέμαι και δεν μπορώ. Δώσ' πάλι με ρώτησε Κωνσταντίνα. Γιατί δεν κάνεις πάλι συχνά βίντεο. Αυτό είναι το πιο σωστό να κάνεις συνέχεια βίντεο όλη τη μέρα. Όχι, δεν είναι σωστό καθόλου. Λοιπόν, κάποιος άλλος στο σχολείο μου με ρώτησε αν δεν θα έρθεις την Παρασκευή, εμείς πρόσεξε, δεν θα κάνουμε γυμναστική. Λοιπόν, εδώ τελειώνει το βίντεο μας. Καθίστε να σας πω λίγο. Δεν θα ήθελα να το πω, αλλά τέλος πάντων. Και εδώ τώρα στα αλήθεια τελειώνει το βίντεο μας. Γεια σας!